Καλώς ήρθατε και πάλι. Ποιος ήταν ο Ερατοσθένης, ποιο ήταν το πείραμα που έκανε, γιατί είναι τόσο σημαντικό και ταυτόχρονα τόσο εντυπωσιακό? Ελάτε μαζί να το ανακαλύψουμε. Πάμε λοιπόν! Για να ξεκινήσουμε, ας δούμε πού βρισκόμαστε εμείς και πού εξελίσσεται η ιστορία μας. Εμείς βρισκόμαστε σήμερα στην Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα στο δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Πεύκων, για να επαναλάβουμε το πείραμα με το οποίο ο Ερατοσθένης κατάφερε να υπολογίσει την περιφέρεια της γης, αλλά και να επιβεβαιώσει την καμπυλότητά της. Ο Ερατοσθένης γεννήθηκε στην Κυρίνη, σημερινή Λιβύη, το 256 π.Χ. Έζησε, εργάστηκε και πέθανε στην Αλεξάνδρεια, πρωτεύουσα της Πτολεμαϊκής Αιγύπτου. Το 236 π.Χ. ορίστηκε διευθυντής της Βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας, ενός από τα δύο μεγάλα πανεπιστημιακά ιδρύματα της πόλης και το μεγαλύτερο τότε γνωστού κόσμου. Δεν υφεύτηκε ποτέ. Το 195 π.Χ. τυφλώθηκε. Επειδή δεν μπόρεσε να αντέξει τις στέσεις της ανθρώπινης γνώσης που το επέβαλε η τύφλωση, μια που τότε δεν υπήρχε ο κώδικας Braille, το σύστημα γραφής και ανάγνωσης που χρησιμοποιούν σήμερα οι άνθρωποι με σοβαρά προβλήματα όρασης, ένα χρόνο αργότερα αρνήθηκε την τροφή και πέθανε. Ναι, υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Το πείραμα του Ερατοσθένη αποτελεί μια ιστορική μέθοδο για τον υπολογισμό της περιφέρειας της γης. Μια μέθοδο στην οποία ο Ερατοσθένης χρησιμοποίησε ως μόνο εργαλεία μια ράβδο, βηματιστές της εποχής για τη μέτρηση αποστάσεων, βασικές αρχές της τριγωνομετρίας και καθαρή σκέψη. Για να καταλάβουμε όμως τι έκανε στο πείραμά του, ας ανοίξουμε μια παρένθεση για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Καταρχήν, οι Έλληνες σοφοί της αρχαιότητας διαπίστωσαν τη σφαιρικότητα της γης παρατηρώντας τρία πράγματα. Το σχήμα της σκιάς που ρίχνει η γη στη σελήνη κατά τη διάρκεια μιας ολικής έκλειψης σελήνης, την αλλαγή της θέσης των αστέρων που βλέπουμε από διαφορετικούς τόπους της γης την ίδια χρονική στιγμή, ένα πλοίο που καθώς απομακρύνεται από οποιονδήποτε παρατηρητή στον ορίζοντα, χάνεται από την όρασή μας σταδιακά, με το κατάρτι να μένει ως το τελευταίο ορατό του σημείο. Το αντίστροφο συμβαίνει καθώς το πλοίο πλησιάζει τον προορισμό του. Δεύτερον, πρέπει να γνωρίζουμε τι είναι η κατακόρυφος ενός τόπου και το γεωγραφικό πλάτος. Κατακόρυφος τόπο ονομάζεται η ακτίνα της γης που διέχεται από σημείο που βρίσκεται ο παρατηρητής. Η κατεύθυνσή της αποτελεί την κατεύθυνση της βαρύτητας στο σημείο εκείνο στην επιφάνεια της γης και γίνεται αντιληπτή με το νήμα της στάθμης. Γεωγραφικό πλάτος ενός σημείου που βρίσκεται στην επιφάνεια της γης ονομάζεται η γωνία που σχηματίζει το επίπεδο του σημερινού με την κατακόρυφο του τόπου, ανάλογα σε ποιο ημισφαίριο βρίσκεται το σημείο. Το γεωγραφικό πλάτος χαρακτηρίζεται βόρειο ή νότιο. Κλείνουμε την παρένθεση και συνεχίζουμε. Ο Ερατοσθένης παρατήρησε ή πληροφορήθηκε ότι στη Σιήνη, μια πόλη της Αιγύπτου, το σημερινό Ασουάν, κατά το θερινό ηλιοστάσιο, τη μεγαλύτερη δηλαδή μέρα του έτους στο βόρειο ημισφαίριο, ακριβώς το μεσημέρι, ο ήλιος κατοπτριζόταν στον πυθμένα ενός πηγαδιού χωρίς σκιά. Αυτό σημαίνει ότι οι ακτίνες βρίσκονται πάνω στην κατακόρυφο. Παρατήρησε επίσης ότι δεν συνέβαινε το ίδιο φαινόμενο και στην Αλεξάνδρεια την ίδια μέρα και ώρα. Επομένως, η γωνία πρόσπαση των ηλιακών ακτίνων διέφερε στους δύο τόπους για τη δεδομένη χρονική στιγμή. Ο Ερατοσθένης ξεκίνησε με τις ακόλουθες δύο προϋποθέσεις. Πρώτον, η γη είναι σφαίρα και φωτίζεται ομοιόμορφα από τον ήλιο. Δεύτερον, ο ήλιος είναι τόσο μακριά από τη γη, ώστε οι ακτίνες του φτάνουν σε αυτήν ουσιαστικά παράλληλες. Την ημέρα του θερινού ηλιοστασίου, ακριβώς το μεσημέρι, τοποθέτησε μια κατακόρυφη ράβδο στην Αλεξάνδρεια, η οποία, όπως ήταν αναμερώμενο, έριχνε σκιά. Μέτρησε το μήκος της ράβδου και το μήκος της σκιάς. Με αυτές τις δύο μετρήσεις και απλά μαθηματικά, κατάφερε να υπολογίσει τη γωνία φ. Από τα μαθηματικά γνωρίζουμε ότι η γωνία αυτή είναι ίση με τη γωνία που σχηματίζει κατακόρυφο στην Αλεξάνδρεια με την κατακόρυφο στη Σιήνη, η οποία, όπως είπαμε, την ημέρα του ηλιοστασίου ταυτίζεται με τη διεύθυνση των ακτίνων του ήλιου. Έτσι υπολόγισε τη γωνία αυτή ίση με 7,2 μοίρες. Φρόντισε να μάθει την απόσταση Αλεξάνδρειας-Σιήνης, είτε με βάση τη σταθερή ταχύτητα με την οποία ταξίδευαν τα καραβάνια, είτε από επαγγελματίες βηματιστές, οι οποίοι περπατώντας με σταθερούς δασκελισμούς κατέγραφαν αποστάσεις. Εφόσον η γωνία 7,2 μοιρών αντιστοιχεί σε απόσταση 5.000 αττικών σταδίων ή 820 χιλιόμετρων, συμπέρανε χρησιμοποιώντας αναλογίες ότι στις 360 μοίρες που είναι ένας κύκλος αντιστοιχεί απόσταση 250.000 σταδίων ή αλλιώς 40.000 χιλιόμετρων που είναι η περιφέρεια της γης. Το πείραμα του Ερατοσθένη είναι εντυπωσιακό τόσο για την απλότητα της σύλληψης, όσο και για την ακρίβεια των αποτελεσμάτων. Το λάθος στον υπολογισμό είναι 2%, ένα επίτευγμα θαυμαστό δεδομένου ότι οι υπολογισμοί γίνανε πριν από περίπου 2.500 χρόνια. Το ίδιο πείραμα πραγματοποιείται στα σχολεία τα τελευταία χρόνια.
Πλέον όμως δεν χρησιμοποιούμε το εαρινό ηλιοστάσιο, αλλά την εαρινή ησημερία. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γνωρίζουμε ότι το μεσημέρι της μέρας που έχουμε ησημερία, οι ακτίνες του ήλιου πέφτουν κάθετα στις περιοχές του ησημερινού της γης. Έτσι, αντί να εξαρτώμαστε από ένα πηγάδι στη σύνη, χρησιμοποιούμε την απόσταση της θέσης μας στην επιφάνεια της γης από τον ησημερινό. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία με τον Ερωτοσθένη. Υπολογίζουμε την ίδια γωνία φ, μόνο που πλέον αυτή αντιστοιχεί στο γεωγραφικό πλάτος. Αυτά για τώρα. Πολλά άλλα σε επόμενα βίντεο. Προς το παρόν ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Γεια σας.